Εκείνη η αμήχανη στιγμή που δεν έχεις τι να βάλεις. Το έχεις ζήσει, έτσι? Κοιτάς την ανοιχτή ντουλάπα με βλέμμα απόγνωσης. Έλα, θα σε σώσω σε 2 λεπτά. Ένα από τα πιο συχνά λάθη που βλέπουμε είναι μία γυναίκα να φοράει ένα φόρεμα, μία φόρμα ή κάτι άλλο, αλλά το υπόλοιπο να δείχνει πολύ βιαστικό. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι οι λεπτομέρειες. Βάλε ό,τι θέλεις, αλλά δώσε προσοχή σε αυτά που θα σου πω. Το παπούτσι, ας πούμε. Ένα υπερβολικό παπούτσι σε πρωινή βάφτιση δεν δείχνει επίσημο, αλλά δείχνει άβολο. Το σωστό παπούτσι πρέπει να έχει λόγο που είναι εκεί. Να ταιριάζει στο σύνολο, όχι να ξεχωρίζει χωρίς λόγο. Το μήκος του φορέματος. Αν κάθεσαι και το τραβάς συνέχεια. Αν δεν μπορείς να ανέβεις σκαλιά. Δεν είσαι άνετη και αυτό φαίνεται. Το φόρεμα πρέπει να σε αφήνει να κινηθείς φυσικά και άνετα. Και αυτό το βλέπουν όλοι. Το ίδιο ισχύει και για την τσάντα. Πολύ μικρή και άχρωμη, χάνεται. Μην φοβάσαι να τολμήσεις. Επέλεξε μια κεντρική τσάντα, αρκεί να το κάνεις σωστά. Και να θυμάστε, ένα σύνολο δείχνει προσεχμένο από το πόσο ήρεμα δένουν όλα μεταξύ τους. Πες μου στα σχόλια, εσύ προσέχεις πως δίνεσαι?